Είναι η δεύτερη πιο καυτερή πιπεριά στον κόσμο. Πότε θα μας κάψει? Αλλά επειδή δεν μ' αρέσει που λέτε ότι δεν καίνε. Μας έφερε κάτι που θέλει γάντια. Τι συμβαίνει? Αυτή είναι που παρέλυσαν τα πόδια μου. Αυτή είναι. Προσέξτε, μην τρίψετε μάτια. Δεν ξέρω κατά πόσο είναι καλή ιδέα. Fear of the dark! Fear of the dark! Fear of the dark! Άντε πάμε! Πάμε! Λοιπόν, ωραία. Τι να σας εξηγούμε τώρα, κάτι λέγαμε. Ξεκινήσαμε, Λοιπόν, πάμε. καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα επεισόδιο OnlyFans. Να πούμε ένα τεράστιο ευχαριστώ για την υπομονή σας που έχετε φτάσει μέχρι εδώ. Ναι. Ωραία, διότι η εκπομπή δεν έχει χιούμορ, χορηγοί δεν έρχονται, λεφτά δεν έχουμε βγάλει, συνεχίζουμε να είμαστε φτωχοί. Για κάποιο λόγο επιστρέφουμε εδώ πέρα και εγώ είμαστε ή και ο Θελός. Μάλλον γιατί πεινάμε. Μάλλον δεν πεινάμε. Μαζευόμαστε και τρώμε μαζί σας. Οπότε ναι, νομίζω ένα πολύ μεγάλο ευχαριστώ που φτάσαμε μέχρι το επεισόδιο 6. Ευχαριστούμε. Μπράβο. Ευχαριστούμε. Α, ναι, ρε μαλάκα. Α, ναι, καλά. Να σου πω, Και επειδή είναι το 6. αυτός ποιος είναι? Αυτό λέω, επειδή είναι το 6 επεισόδιο. Ναι. Που είναι πολύ 6, συμβολικό. 6, 6. Α, γι' αυτό έγινε. Χωρίς λόγο. Οκ, ναι. Ναι, για πες. Έχουμε μαζί μας τον Ποιος είναι αυτός? τον κύριο Top Α, Chili ναι, Pro. ναι, ρε, θυμήθηκα, ρε, θυμήθηκα, ρε. Λοιπόν, Κάτι θυμηθείτε. Να ρε, εδώ πέρα Έχουμε- μπροστά το είχαμε βάλει για να το θυμόμαστε. Τι μαλάκες είστε. αυτό, το έχουμε βάλει, λες και είναι ο Batman, έχουμε βάλει σινιάλο Μπράβο, 5 ναι. επεισόδια, τώρα πας και έρθει. Λοιπόν, έχουμε μαζί μας σήμερα την δομή και τον λόγο που σε αυτή την εκπομπή είχαμε την αρχική ιδέα και μας έχει γίνει ο κόλος Αντώνατ. Έτσι. Και σήμερα Λοιπόν, δεν ξέρω, θα μας γίνει κι άλλο. Σήμερα θα γίνει σαν σαμπρέλα. από ό,τι φαίνεται. Λοιπόν, έχουμε τον Παναγιώτη, τον ιδρυτή από την Τσίλικο. Κύριο Τσίλικο. Κύριε Τσίλικε, ευχαριστούμε που Ευχαριστώ είστε πάρα μαζί μας. πολύ και ένα καλωσόρισμα έτσι για την αρχή της εκπομπής. Τι Έτσι μαλακίες για είναι να αυτές? ξεκινήσουμε με κάποια Τι είναι αυτό? δωράκια. Σαν κομμένη Εδώ- γλώσσα βασανισμένου δείχνει. Εδώ έχουμε Για ένα... αυτό, πάμε. Τι να Τι κάνουμε, είναι τι να αυτό? το κάνουμε. Όνομα- Εδώ, θα τα παιδιά, καπνίσουμε έχουμε κάτι. ένα καινούριο προϊόν που έχει Σε άλλο φέρει το επεισόδιο. τσίλικο. Αλήθεια. Έχουμε ένα- Ανοίγουμε τώρα. Είναι ένα αποκλειστική πρώτη. ζαχαρωτό Καυτό, πικάντικο. Είναι μαλακίες. Το τρώμε τώρα, δηλαδή για το intro. Πάμε να Ε, το πάμε, Θα σας μπαίνουμε. πρότεινα να Να το κλέψουμε. το δοκιμάσετε. Μάλιστα, οκ, περιμένετε. Δεν θα πάθεις κάτι, μη φοβάσαι. Άλλοι έχω μάθει το χρησιμοποιούν και σαν υπόθετο. Πότε θα μας κάψει? Καταρχάς πάρα πολύ ωραία γεύση. Είναι πεντανόσιμο. Και όσο πάει μαλακώνει. Βασικά είναι σαν να τρώεις Ω. τα φίδα. Τώρα μου έρχεται σαν Πάνω κάτω με το σπίτι. κάπνα, σαν κάτι. Τι κάπνα είναι, Και όσο Έφυγε περνάει η η ώρα, είναι ζαχαρίλα. λίγο κάψιμο. Έφυγε η αρχική ζαχαρίλα και ήρθε μια καπνίδα. Ω, καλησπέρα. Έρχεται. Όπου είναι λες και αρχίζει και σε θερμαίνει, λες και κάνει έτσι πάνω στη γλώσσα σου. Ήρθε πούστηκα αυτό. Έρχεται κι άλλο. Αυτό είναι τέλειο. Ό,τι ξύνη λένε αυτοί. Θα μπορούσαν μαζί με το επίδομα θέρμανσης να δίνουν και αυτό. Τώρα για το κρύο. Ωραίο. Πάρα πολύ καλό. Πολύ καλό. Χαίρομαι. Πάρα πολύ καλό. Μπέσα, Παιδιά. αν έχεις κι άλλα θα πάρω για το γραφείο. Μαλάκα. Είσαι καλά. Δεν ξέρω αν έχω. Αν δεν έχω, θα σε μου φέρω. στείλεις. Πρόσεχε να δεις τι γίνεται. Είναι Τρομερό. πάρα πολύ ωραίο. Ναι, είναι πάρα πολύ στη μόδα, ειδικά για παιδιά και τέτοια στα ψιλικατζίδικα που έχουν γίνει trend, αυτά τα toxic, τα εξινές οι καραμέλες. Ναι, ιδέα. σωστά. Πρόσεχε να δεις τι γίνεται τώρα. Αυτό μου φέρνει αυτή την ξυνήλα, αλλά, λίγο καίει κιόλας. αλλά ποιοτικό. Ενώ Ναι. εκείνο νιώθω Ναι, πως ναι, τρώω ναι, χημικά ναι. και χρώματα. Ενώ αυτό μου αρέσει πάρα πολύ. Είναι όντως ποιοτικό. Τι έχει μέσα. Είναι όντως ποιοτικό. Έχει κάνει Έχει σπίτι ταμάρινδο. Ο ταμάρινδος νομίζω είναι μία ρίζα. Μμ. Κάπου εκεί στην Κατάλαβα. Ασία είναι. Δεν θα Κατάλαβα. ορκιστώ ακριβώς που παράγεται. Με λίγα λόγια δεν είναι χημικά και χρώματα. Όχι, όχι, δεν Ναι. έχει. Είναι αγνό. Μιας και είμαστε πάνω στο γύρισμα, Με καθάρισε την κάμερα σου, όλα έχουν θολώσει εδώ πέρα. Για πες. είναι από το Είναι πολύ το φε. sexting. Σταμάτα! Είναι φε. Λοιπόν, Έτσι, μπράβο. όσο είμαστε εδώ πάνω στο γύρισμα, Ναι. μου έστειλε η φίλη μου η Gretchen Taste. Οπότε αυτή τη στιγμή τη κάνω αυτό το βίντεο για να δει ότι είμαστε στο γύρισμα και ότι θα τη απαντήσουμε μετά. Τα ηχογραφημένα σου θα τα πούμε μετά. Θα σου Πάμε λίγο απαντήσω ένα μετά. χειροκρότημα για την Gretchen Γεια σου, Taste. Πάμε Gretchen λίγο. Γεια σου. Πάμε λίγο. Να σου πω, αυτά εδώ τι είναι? Για Λοιπόν. πες μας. Τι έχουμε εδώ? Εδώ έχουμε μια συγκινητική στιγμή. Το φαγητό σήμερα είναι συγκινητικό. Σήμερα έχουμε πάρει από την Dante Verona. Νομίζω ότι θα τρώει και θα Εγώ ρίχνω κλαίει. την μακαρονάδα τώρα γιατί νομίζω έχει μακαρόνια. Θα τρώει και θα κλαίει ο Θωμάς. Και έχω κάθε λόγο.
Είναι η πρώτη πίτσα που δοκίμασα σαν παιδί. Ωραία, μιλάμε για δημοτικό τώρα. Ωραία, και παιδιά. Στο μάτι, δημοτικό. Υπήρξα κι εγώ κάποτε παιδί. Δεν μπορώ να σε φανταστώ. Δεν. Ήσουν στο ύψος μου. Στο ύψος που είσαι τώρα. Αυτό εννοώ. Καρδιόλι, το έχουμε ξανασυζητήσει. Γεννήθηκα 6.900. Τέλειο. Αλλά Καημένη μαμά. Γεννήθηκα Εγώ 6.900. θυμάμαι. Το θυμάσαι, το είχα Είχες πει. ναι. Απλά αυτό με γράφει στα αρχίδια του και αυτό το παίζει και φίλο μου. 6.900. Γι' αυτό είσαι τόσο βρώμικο μυαλό. Μα. 6.900. Why. 69.00. Ναι, το κατάλαβα. αλλά Α, το κατάλαβε, αλλά λέει why. Το ξέρει ότι οι νοσοκόμες λέγανε στους γονείς μου εκείνη την εποχή ότι στα πυρέξ που τα είχαν όλα μαζί, εγώ ήμουνα το μωρό final boss. Φτάσαμε στο τελικό. Οπότε έτρωγε κάτι τέτοιο στην καθισιά μου. Αυτό μεγάλωσε από ό,τι κατάλαβα. Ήταν η Από τελευταία τότε πίστα. έτρωγες Ωραία, φίλε. πίτσα. Εννοώ από μωρό. Όχι από. Ναι. Λοιπόν, Μάλιστα. για ποιο λόγο λοιπόν είναι η Dante Verona εδώ πέρα. Η Dante Verona είναι αυτή η μία πιτσαρία που πρώτον θυμάμαι είναι η πρώτη γεύση πίτσας που πήρα ποτέ στο στόμα Έλα ρε. και μέχρι και σήμερα παραμένει η ίδια. Okay. Είναι κουλτούρα, είναι ιστορία. Πόσο καιρό έχεις να φας? Πολλά χρόνια. Ξέρεις τι. Φαντάζομαι τη μαμά σου, ξέρω εγώ, δεν ξέρω με ποιον ήσουν εκείνη, να λέει το μωρό πλέον μπορεί να φάει στερεά τροφή. Ας παραγγείλουμε μια Dante. Επιτέλους θα μάθω. Πάρε αγόρι μου. Momentum. Λοιπόν, και είχα να φάω πάρα πολλά χρόνια γιατί για ένα πολύ μεγάλο διάστημα μετακομίσαμε. Η τελευταία φορά που έφαγα ρε παιδί μου ήταν στο Λύκειο. Ωραία. Καταρχάς, πού είναι, σε ποια περιοχή? Είναι στην Καλαμαριά. Καλαμαριά. Κοντά στη Σκρά. Κοντά στη Σκρά. Λοιπόν, και έτυχε να ξαναφάω μετά από τόσα χρόνια. Επειδή εμείς είμαστε από δυτικά, δεν την ξέρουμε γι' αυτό. Όχι είναι από κύλο ή κάτι. Γράφει Καλαμαριάς που σημαίνει πως έχει κι αλλού όμως. Ναι, σωστό. Για να γράφει Καλαμαριάς. Παιδιά, δεν έχω ιδέα. Το πιστεύω. Όσοι ξέρετε. Δεν με νοιάζει, δεν τον νοιάζει. Γράψτε στα σχόλια. Και σκήκαμε. Εμείς θέλουμε αυτή που είναι στην Καλαμαριά. Γιατί εγώ και Αθήνα που ήμουνα και Κρήτη που ήμουνα, εγώ σκεφτόμουν τις Καλαμαριάς. Άνα, μπράβο. Τέλος. Αυτή μας ενδιαφέρει. Νάτι. Αυτό φάμε. και έσχες. Και να σου πω ότι έφαγα φέτος μετά από τόσα χρόνια Και συγκινήθηκα. Είναι η ίδια. Ίδια ποιότητα, ίδιες γεύσεις. Εγώ δεν μπορώ να το πω Και γιατί μάλλον δεν έχω ξαναφάει. Ήρθα σε επικοινωνία με τους ανθρώπους και πήγα τώρα να τα πάρω τα πράγματα πριν έρθω για το στούντιο. Και παιδιά είναι το ίδιο προσωπικό και ήταν ένας κύκλος. Και δεν έχουν μεγαλώσει, Ωραία. λέει. Είναι βρικόλακες. Επειδή θέλουμε να φάμε, μπορείς να. Να τελειώνει. Να πω κάτι σοβαρό, ρε μαλάκα, τα καθυστερημένα εδώ πέρα. Μπορείς να πεις πολύ σύντομα πώς προέκυψε αυτά να είναι σήμερα εδώ. Το ότι το σκεφτόσουν πες λίγο το και είδες like. σκηνικό. Και πες το λίγο μπαμπαμ. Λοιπόν, Γιατί είναι απίστευτο. εμείς, Το collab. ρε παιδί μου, αυτό το μαγαζί είναι από τότε. Δεν πήγε το μυαλό μου ούτε σε social media ούτε σε τίποτα. Εγώ απλά έλεγα ότι θα πάω από το μαγαζί καθαρά γιατί θέλαμε να κάνουμε φόρο τιμής στην πιο παλιά πίτσα της Καλαμαριάς. Και ότι απλά θα πήγαινα από εκεί, θα έπαιρνα. Δεν εμείς εμπιστευόμαστε το ήξερα δωμά. καν ότι ήταν υπό την ίδια διεύθυνση. Δεν είχα ιδέα. Και Και μία μέρα πριν το γύρισμα, σε ένα βίντεο δικό μου, πατάει like ένα προφίλ που λέγεται Dante Verona Καλαμαριά. Και είμαι. Και μας στέλνει μήνυμα και λέει μαλάκες δείτε. Δεν ήξερα καν πως έχει Instagram. Δεν είχα ιδέα. Και στέλνω ένα μήνυμα, λέω το και μου απάντησαν με τον πιο γλυκό τρόπο. Ναι, αυτός είναι ο πιο γλυκός τρόπος, να ξέρεις. Αυτός. Πραγματικά. Αυτός είναι ο πιο αλμυρός, βέβαια, αλλά δεν πειράζει. Και είχαμε ένα συναισθηματικό reunion. Ανάμνηση. Τώρα ήταν το κάτι άλλο. Παιδιά ήταν τα ίδια άτομα, με θυμήθηκαν από όταν ήμουν παιδί. Ίδιος Θα ήσουν. φαντάσου πόσο έτρωγα. Α, εσύ είσαι, δεν άλλαξες. Για να πω και είναι ένα καλό μάθημα να εξωστρέφει, φίλε. Reach out. Δηλαδή δεν σκέφτηκε καν ποτέ πως υπάρχει ένα Instagram για να του στείλει να του πει: παιδιά, θέλετε να κάνουμε ένα collab. Αυτό. Και προέκυψε από μόνο του. Ανοίξτε λίγο να δούμε τι σας έχω φέρει. Θεέ μου. Εγώ να πω πως θα βάλουμε όπως πάντα σάλτσες. Αποκλείεται. Του Παναγιώτη! Θα βάλουμε το δεν το Παναγιώτη πιστεύω. πάνω. Σήμερα δεν θα μιλήσω εγώ καθόλου για τις σάλτσες. Γιατί κάθε φορά αυτό κάνουμε, θα το κάνεις εσύ. Άνοιξε. Όμως. Λοιπόν, έχω φέρει την κλασική της Έπρεπε. Ναι, ρε μαλάκα. Ωραία. Αυτή εδώ η πίτσα είναι η δομή της Καλαμαριάς. Να πω κάτι που εγώ συγκινήθηκα πάρα πολύ. Ναι. Το τραπεζάκι τους τραπεζάκι. έχει σχήμα πίτσα. Ναι. Δεν Κανονικά γαμάει. είναι στρόγγυλα, ρε. Ναι, Αυτό. ισχύει.
Και πάμε και τη δεύτερη. I love you. Για πάμε. Τέλειο. Το κρατάω. Μήπως να κόψουμε τα καπάκια για να χωρέσουν. Ναι. Ναι, ρε φίλε. Και έχουμε φέρει και καρμπονάρα. Ωραία, φίλε. Αυτές οι δύο ήταν που αγαπούσαμε από τότε και υπάρχουν μέχρι και σήμερα. Και έχουμε φέρει και 3 μακαρονάδες. Ωραία. Επίσης, έχουμε φέρει πίτσα επειδή ξέρουμε ότι στον Παναγιώτη αρέσει πάρα πολύ η πίτσα. Δεν ξέρω άμα. Άρα ο Παναγιώτης είναι ένα Τι χελονιτζάκι. πληροφορία είναι αυτή Εγώ και το από πού την ήξερα. έχετε Μου το είχες τσιμπήσει? πει Έλα, εσύ, μαλάκα. πως βάζεις, έβλεπα συνέχεια stories και ναι, το και κάναμε κάνεις. και εδώ και βάζεις πάνω chili oil. Chili Λέω, oil. θα πάρουμε Βλέπουμε, πίτσα, νομίζω. επειδή Λοιπόν, ξέρω πως εδώ, αρέσει τον παιδιά, Παναγιώτη. έχουμε- Εδώ έχουμε Μια μπολονιές. κλασική μπολονέζ, όντως. Και εδώ έχουμε μία Μην ώρα. βιάζεσαι. Εδώ έχουμε καρμπονάρα, ελληνική Εντάξει. καρμπονάρα βρωμένη. με στην κάβλα. Όπως ακριβώς. Μα κοίτα πόσο κοιμά έχει η μπολονιές. Μποσχοβολάει, έτσι. Κοίτα πόσο Δεν κοιμά έχει η υπάρχει. μπολονιές. Και Είναι πάμε και την τρίτη. Ένα Εγώ κιλό. τα δείχνω εδώ στην κάμερα. Η τρίτη ξέρω ότι είναι η μεγάλη κάβλα του Τόλι. Αυτή είναι. Είναι η φούρνου τους. Οκ, για να δούμε. Που έχει όλα όσα πρέπει να έχει μέσα. Και Αχα. κάτι. Είναι και σε ειδικό. Έτσι, μόνο που βλέπω τέτοιο μεταλλικό Αυτό που λέγαμε στο πρώτο πραγματάκι. επεισόδιο. Αυτό. Να είναι σωστά. Αυτό. Πού είναι, Και φαίνεται. καλά το Ωραία. έχεις. Εντάξει. Αυτό. Και αυτά επειδή δεν Αυτή ξέρω να τα φαίνεται δείξαμε, πολύ παιδιά. νόστιμη. Αυτή και η. Τσάκο λίγο χαρτί. Πάμε λίγο. Ωραία, φίλε, ωραία, φίλε. Πάμε λίγο να Πάμε φάμε. λίγο. Ντάντε Βερόνα. Ντάντε. Πάμε λίγο. Ντάντε. Λοιπόν, Μπράβο. τίποτα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Η ζωή κάνει έναν αδιανόητο κύκλο αυτή τη στιγμή. Δεν σου πέφτει το χαρτί εδώ. Λοιπόν. Δώσε και σε μένα ένα. Βέβαια, αν ρωτήσει τον Ιάκωβο, θα σου πει ότι ο χρόνο απλά αναδιπλώνεται. Ναι. Δεν έχει αρχή, μέση και τέλο. Το ακούω. Λοιπόν, με τι ξεκινάμε. Τώρα είμαστε μαζί με τον Θωμά που είναι παιδί και Δεν έχει δοκιμάζουμε. Πω, τέλειο αυτό. Λοιπόν, καταρχάς, εγώ πάντα δοκιμάζω σκέτη πίτσα Γιατί, ναι, και ρε? μετά θα βάλουμε σάλτσα πάνω. Υποθέτω αυτή είναι η στιγμή που ξεκινάει η συνέντευξη στον Παναγιώτη. Όχι. Α, θα έχει και συνέντευξη. Εννοείται. Τι ήρθαμε εδώ να φάμε. Πες μας, Παναγιώτη, συνήθως τι σάλτσα βάζεις πάνω στην πίτσα σου? Ο Γιάννος Δράκος. πίτσα. Αυτή είναι η πρώτη ερώτηση που. Τι βάζει? Ωχ, Θεέ μου. Παιδιά, εγώ. Τι προτείνεις βασικά, πες μας, ξεκινάω, Πες τι μας εσύ προτείνω. ποια θα βάλουμε, ναι. Νομίζω θα βάλουμε chili oil. Ωραία, θα μας Ωραία. οδηγήσεις εσύ. Chili oil. Να πούμε ξανά, έχουμε την spicy banana barbecue. Έχουμε εδώ την δεκάρα. Βάλτε λίγο από εκεί στο τέλος για να είναι με σειρά. Ωραία. Έχουμε την τριάρα, τα φλωριές. Έχουμε την πεντάρα, την εννιάρα, τη δεκάρα. Και η chili oil τι είναι, για να το θυμάσαι. Πεντάρα. Α, τα ξέρει όλα! Πώς και γίνεται αυτό. Εσύ, Μάλλον γιατί εσύ, τα έφτιαξε αυτός. εσύ θα το κάνεις. Όχι. Τον φαντάζομαι να μαγειρεύει καζάνια με καζάνια, σάλτσες ναι. το βράδυ, έτσι. Έχουμε κουταλάκι. Φέρ το Όχι. κουταλάκι. Άντε Πώς καλά. όχι. Έχουμε κουτάλι, θα κάνεις δουλειά. Ωραία, φίλε. Λοιπόν, παίρνουμε ένα κουταλάκι για να κατέβουμε λίγο για να μην φάμε μόνο σποριά ή μόνο λάδι. Ναι. Ακούτε. Και ρίχνουμε. Το κύριος ξέρει. Α, τόσο πράγμα. Τέλεια. Ενθουσιώδης ο Παναγιώτης γύρω Ευχαριστούμε. από το chili oil. Τελικά, Πάμε. Ντάντε, θα ξεκινήσω τιμητικά για τον Παναγιώτη εδώ και θα κάνω το ίδιο. Α, θα κλάψουμε από τώρα, οκ. Ναι, ορίστε κύριε. Ευχαριστώ κύριε. Έβαλα πολύ. Όχι, ρε, μην το λες. Ω, κατάλαβα. Θα φάνει στο τέλος του γυρίσματος. Ναι. Όχι, τώρα θα φανεί. Όντω. Για να δούμε. Εγώ δεν ενθουσιάζομαι τόσο πολύ με αυτό. Γιατί, ποιο? Chili oil? γιατί το έχω στο σπίτι και το. Πώς το λένε, το μασουλάω σιγά σιγά. Το έχεις ακριθεί? Το πιπιλίζω. Πάμε μπουκιά όλοι. Όχι, περίμενα να τελειώνω. Τι. Την πίτσα, ρε. Όχι, δεν. Είναι το πρώτο σοκ να περάσει. Τώρα, ναι. ας πούμε, εμένα πολλές φορές με πιάνει λόξιγκα, το είχα πει. Ναι. Παρότι Θέλουμε δεν να σε καίγομαι, ακούσουμε. με πιάνει ο λόξιγκα. Αν είμαι συμμετέχει στην εκπομπή, συμμετέχει στην εκπομπή. Σωστά. Τι, να μην φάω. Το βάλες να κατουρίσει την πίτσα σου. Βάλε αγόρι μου πάνω. Άντε ρε αγόρι να καεί. Κάτσε, περίμενε. κάτσε. Γιατί ο κύριος έχει και άλλα εκτός από καραμέλες. Δεν πάμε ξέρω, λίγο περίμενε. στην κάμερα. Εγώ Δείτε κάνω τι έχω κράτη. βάλει εγώ και δείτε τι έχει βάλει ο Τόλης. Κοιτάξτε. Τότε να μην μιλήσω, εγώ ντρέπομαι. Το άπλωσα, ρε μαλάκες. Του Τόλη φτερνίστηκε. Ναι, πάμε, έλα. Α, Τρομερή η πίτσα. είναι η ίδια πίτσα με τότε. Επιτέλους τρώμε. Πάρα πολύ απλή, κλασική, Ναι. αφράτη, γευστική, γεμάτη. Τέλεια. Αυτό. Και αν πριν ήταν 10, με το chili oil έγινε 10 με τόνο για τα δικά μου γουστά. Πήγε πάρα πολύ. Το έχει δοκιμάσει ποτέ έτσι, την πίτσα. Το θέμα είναι ποια πίτσα, δηλαδή π.χ. αυτή μου πάει πάρα πολύ. Γιατί είναι γεμάτη. Δεν έρχεται το chili oil και τα... Πιστεύεις έχει μεγάλο κοινό από ανθρώπους που γουστάρουν καυτέρα στην Ελλάδα? Όχι.
Όχι ακόμα. Όχι πολύ μεγάλο, αλλά έχει φανατικό. Λίγη και Αυτή καλή είναι η δηλαδή. διαφορά. Ξέρεις τι. Εγώ Αυτοί που ξέρω, γουστάρουν το καυτερό το θέλουν μόνο έτσι. εγώ ξέρω ανθρώπους μεγαλύτερης ηλικίας που όλοι όσοι ξέρω μεγαλύτερης ηλικίας τρώγανε όλοι καυτερά. Ναι, αλλά τύπου καυτερές, Καυτερή πιπεριές. πιπεριά. Ναι. Ακριβώς. Ή Μπουγιουρτί. τις τσούσκες τις μικρές. Ακριβώς. Ναι, δηλαδή βγαίναμε πάντα έξω και πάντα ήξερα ότι θα υπάρχει μια καυτερή πιπεριά στα κάρβουνα με το ξύδι. Και δοκίμαζα από μικρός εγώ. Η αλήθεια είναι ότι η καυτερή πιπεριά υπήρχε πάντα στα τραπέζια της ταβέρνας. Πάντα. Παναγιώτη, εσύ τις τρώσεις σάλτσες, έχεις σπίτι για τις... Σπίτι έχω όχι μόνο τις δικές μου σάλτσες. Α, έχεις και άλλες Έχω γενικά. και από άλλες 5 εταιρείες. Δοκιμάζεις. Το ένα ράφι στο σπίτι μου είναι μόνο με καυτερά. Οπότε ήσουν λάτρες από πριν. Ναι, ήμουν από πριν εννοείται. Οι γονείς σου. Ο μπαμπάς μου έτρωγε. Και ο μπαμπάς μου μάλιστα μου έλεγε και μια ιστορία με τον παππού μου που δεν τον πρόλαβα, καλά δεν τον πρόλαβε τον μπαμπάς μου. Ότι έτρωγε, λέει, καυτερή, έκλαιγε Θα το πετάξω. και έλεγε ρε παιδιά, αυτό δεν καίει καθόλου. Θα βρούμε τίποτα που να καίει. Την ώρα που Οπότε- έκλαιγε. ναι. Οπότε έκλαιγε από κάτι άλλο. ρε παιδί μου. Έκλαιγε επειδή δεν έκαιγε. Ναι, Γιατί δεν κίνηση. καίει. Γιατί δεν καίει. Όποιος θέλει μπορεί να βάλει μπάρμπεκι πάνω, που επίσης ταιριάζει πολύ. Ό,τι κάνεις θα σε ακολουθάμε να ξέρεις. Πες μας την ιστορία. Πώς φτάσαμε στην Τζίλικο. Όπως είχα πει και την προηγούμενη φορά που κάναμε το podcast, το βασικό και κύριο επάγγελμα που έκανα όλα αυτά τα χρόνια ήταν κατασκευές σε οικοδομές. Και έχω αντίστοιχα και το συνέτερό μου που κάνει την ίδια δουλειά με μένα. Αλλά πάντα θέλαμε να κάνουμε κάτι δημιουργικό που να έχει σχέση με το φαγητό και να είναι και ποιοτικό. Κάτι σας έκαιγε. Ναι, κάτι μας έξινε. Έτσι αυτό. Λοιπόν, και στην αρχή ξεκινήσαμε με τη λογική να πάμε σε πιο ντελικατέσεν, κάτι έτσι πιο γενικό. Α, ναι, αυτό το μέχρι θυμάμαι. που Φλόριδα. Ωραία, το διαπιστώσαμε τελικατέσεν τι ήταν, συγγνώμη. γενικότερα ένα Φλόριδα. μαγαζί deli shop. Α, αυτό είναι το τελικατέσεν. Μαγαζί Ναι. που ντέλει. Έλα όμως που εμείς ήμασταν 3-4 φορές την εβδομάδα έξω για φαγητό και κάποια στιγμή διαπιστώνουμε ότι κάθε φορά παίρνουμε και τρώμε καυτερά. Και λέμε ρε φίλε, κάνουμε κάτι καυτερό που Τι δεν μας- υπάρχει στην Ελλάδα. Τι μας ενώνει, Τι λέει. κάνεις εκεί. Sorry, πες εσύ, ακούω. Έχω κάνει σάντουιτς με... Είναι σάντουιτς με banana spicy banana barbecue. Γιατί το χέρι Θα είναι μου το ωραίο. φάει. Θα είναι νόστιμο. Και κάπως έτσι αρχίσαμε να ψαχνόμαστε. Πόσο καιρό σου πήρε για να βρεις κάτι. Από τότε που είπατε θα ξεκινάμε, μέχρι τη στιγμή που είπες ξέρεις τι, πάμε. Η φάση είναι ότι σε εκείνο το τραπέζι που είπαμε άντε ας κάνουμε κάτι με πικάντικα, λέει άντε ωραία, καλά. Και το αφήσαμε εκεί. Και κάποια στιγμή μου Για να λέει θες πανελληνική. ο Νεκτάριος μετά από κανένα μήνα, ψάχνεσαι λέει καθόλου, κάνεις τίποτα. Και του λέω, όντως θέλεις να το κάνουμε. Και μου λέει, καλά, δεν είπαμε θα το κάνουμε. Και κάπως έτσι, παιδιά, τελικά αποφασίσαμε ότι θα το κάνουμε. Αρχίσαμε να ψάχνουμε, να στέλνουμε email σε παραγωγούς, να μην απαντάει κανένας. Τέλειο. Α, τέλεια. Να ξαναψαχνόμαστε, να κάνουμε. Βρήκαμε στο τέλος. Άρα, εσύ τι βάζεις εκεί τώρα. Μετά θα αναγκαστούμε να Δεν πάμε. ξέρω. Α, είναι το χαλαπένιο, το πρώτο. Βάλε ρε, μην τρέπεσαι. Με το lime. Ναι. Εγώ θέλω να το δοκιμάσω όλα Δικιά σε, μας είναι κι αυτή. θέλω να το δοκιμάσω όλα σε όλες τις πίτσες. Εγώ έχω μεγάλη περιεργία. Τι θα έβαζες εδώ. Ναι, θα δούμε τώρα. Τι είναι βάζεις αυτό? σε μια μακαρονάδα. Τι έχει μέσα. Αυτή είναι η φούρνου. Είναι η κλασική μακαρονάδα φούρνου. Παιδιά, ξέρετε τι θα βάλουμε στις μακαρονάδες που δεν το έχω δοκιμάσει, αλλά θέλω. Γιατί κάναμε και δύο, δεν ξέρω. όχι, δεν έχω δοκιμάσει να το βάλω σε έτοιμη μακαρονάδα. Οκ. Να βάλουμε την πάστα μανιταριού. Θα δώσει οκ. γεύση μανιτάρι. Δοκίμασε λίγο. Ναι. Αυτό τι είναι. Καρμπονάρα είπες. Και σε αυτήν θα έβαζες μανιταριού, στην καρμπονάρα. Η βασική Ελληνίδα μάνα βάζει μανιτάρια στην καρπονάρα. Σωστός. Οπότε γιατί όχι. Πολύ ωραία. Δεν είναι. Ναι, νομίζω πως το μανιτάρι θα προσθέσει. Ναι. Η φιλοσοφία μαγειρέματός της είναι, θα μας πει και ο σεφ εδώ πέρα, την ανακατεύεις με γάλα καρύδας Α, ναι. και την τρως. Όπως κάνεις και με την... Ποιος με έχει την- αρμέξει με την καρύδα. curry paste. Ποιος έχει αρμέξει καρύδα. Εγώ θα κάνω ένα παράπονο. Γιατί δεν πουλάς τότε και γάλα καρύδας. Δηλαδή πρέπει να πάρω από ξένα αυτό και από αλλού το γάλα. Η αλήθεια είναι ότι το γάλα καρύδας είναι από τα πλέον
υλικά να διαλύσουν. Να δούμε. Κουταλάκι. Ναι. Γουρίστηκε. Wow. Σου βγάζει αρώματα Wow, μανιταριού. Wow. Του πάει γάματα. Ειλικρινά, Την έχεις δοκιμάσει εσύ? Πω. Ναι, την έχουμε δοκιμάσει. Εδώ πέρα. Αυτό είναι από τα αγαπημένα μου προϊόντα. Παρότι δεν είναι δημοφιλές, βέβαια είναι από τα πιο καινούρια που έχουμε Γι' φέρει. αυτό, ναι. Αλλά είναι πάρα πολύ νόστιμο. Εντάξει. Κάνει Εντάξει. τέλειο τηγανιτό ρύζι. Καλά, ναι. Εγώ επειδή έφαγα και τη μακαρονάδα και πριν σκέτη, το έχει απογειώσει. Ντάντε, σκέψου το. Δεν τα λυπήθηκε. Όχι, Τα προϊόντα. Τα έχει κάνει, δες εδώ, 500 κιλά μακαρόνι. όχι, η μερίδα είναι αυτή. Αυτό είναι το ωραίο. Θέλω το μανιτάρι. Α, εδώ είναι, sorry. Πολύ Δεν φέραμε ούτε ευχαρίστως. ένα μπουκάλι νερό να έχουμε να πίνουμε. Ναι, Το νερό δεν κάνει ωραία. δουλειά. Φλόρικα πράγματα. Το νερό δεν κάνει δουλειά, γι' αυτό δεν το φέραμε. Τι εννοείς δεν κάνει δουλειά? Δεν κάνει δουλειά Είναι στο προσωρινό. κάψιμο. Γιατί καίγεσαι τώρα? Ναι. Όχι, ρε, με βάση τι κάναμε αυτά δεν καίγω. Ναι, δεν Κοίτα, καίγεται. με βάση τις άλλες Έχω εκπομπές. αρχίσει ήδη να καίγομαι. Αυτά Αυτό, δεν ρε, καίγεται, παιδί μου. έχετε δίκιο. Ναι, αλλά Μόλις θα φέρνω πάμε στο πράγματα που είναι και το κάψιμο μόνο. Αλλά επειδή δεν μ' αρέσει που Έβγαλε λέτε ότι τσάντα. δεν καίνε. Ωραία. Εγώ είπα καίγομαι, δεν είπα δεν καίνε, αφού είπα καίγομαι. Μα εγώ είπα καίγομαι. Εδώ. Και λέει είναι από άλλη εταιρεία. Αυτό είναι το top secret πειραματικό. Τι είναι, 11. Το έχω χτίσει στο υπόγειό μου. Αυτό, παιδιά, πρώτα θα το δοκιμάσουμε και μετά θα σας πω τι έχει. Πάμε. Η αλήθεια είναι πως δεν το έχω δοκιμάσει ούτε εγώ. Διάβασα τα συστατικά και μου άρεσαν. Μου Πειραματόζωα. κάνει σαν επικίνδυνο μαγικό φίλτρο. Α, είναι και κλεισμένο. Είναι τώρα. Κλεισμένο. Λοιπόν, είναι νέο προϊόν που το βρήκα. Να τα ανοίξω. Άνοιξε εδώ φυσικά, μπορείς να είσαι ο εκκίνησής του. Σύμφωνο με πιπεριά. Έχει καυτερή σάλτσα σύμβολο μια πιπεριά. Απίστευτο. Είναι τέλειο που είναι εδώ πάνω. πίσω, Φαντάσου να είχε καρπούζι πάνω. Άσχετο. Είναι χροκεφαλή, θα περίμενα να είχε πάνω ή μια πιπεριά. Να πω πως καίει. Γιατί μου λέει Εννοεί, φίλος ο περίμενε. Ιάκωβος ότι καίει. Εννοείς να πεις ότι Ενώ καίει στην ή να πεις με πραγματικότητα ποιον τρόπο τώρα θα καίει. καεί. Την καταναλώνετε με δική σας ευθύνη. Αυτό ακριβώς έγραφε πάνω. Αλήθεια. Για φέρε. Ναι. Ορίστε. Μυρίζει θάνατο. Εγώ δεν θα μυρίσω. Μύρισε. Απλά θα φάω. Αυτό είναι. Μυρίζει Στο θάνατο. Μάγια πες, ένιωσες τίποτα Να ή το βάλω πάνω ακόμη σε είσαι- πίτσα. Νομίζω ότι είναι στο 10 και. Παραπάνω. Τα έχει ήδη σκάσει από παντού. Από παντού. Ήταν μεγάλη μαλακία. Φέρε χαρτομάτιλα, φέρε ασθενοφόρο. Εγώ θα ρίξω έτσι λίγο. δεν είναι για να παίζουμε τώρα εδώ. Εγώ. Άντε εγώ πρέπει. Fuck. Δεν έχει Το βάλω εδώ Ο Θεός πάνω. μου. Ο Θεός Ναι, μου. όχι, Θέλω να εννοώ μου εγώ πείτε ή ο αν θα Παναγιώτης. σας αρέσει. Σκέφτομαι να τη φέρω για διαγωνισμούς. Α, ευχαριστούμε πολύ. Ποιοι θα επιβιώσουν. Μας έφερε τη σάλτσα των διαγωνισμών, ρε φίλε. Απενιδιδωτή έχουμε. Μαλάκα. Περίμενα. Και στην μη μιλάς. σταγόνα, Οκ. Έβαλα 3 σταγόνες. Είναι πολύ. Για φέρε. Δεν μιλάω. Τα Εγώ βάλα έχει 5. σκάσει Περίμενε. από κάθε γωνία. Λοιπόν, τις βλέπετε, είναι 3 σταγόνες εδώ. Εδώ, μικρούλες έτσι. Εδώ είναι. Και θα κάνω μια μεγάλη μπουκιά, μπας και το μοιράσω λίγο. Τρώμε, μπας και ξεγελάσουμε στο μάχη μας. Κατάλαβα. Έρχεται. Ήρθε ένα άρωμα που το έχω ξαναμυρίσει. Ναι, ναι. Και δεν ήταν καλό. Είναι τότε που πέθανα, λέει. Και λίγο, Λίγο. Εδώ θα δείξει ποιοι είναι άντρες. Έχει πιάσει μάγουλα, πηγούνια, σαγόνια, ούλα. Δεν νιώθω τίποτα, λέει. Α, μπορεί να το χρησιμοποιήσει για τέτοιο, ρε. Για τοπική αναισθησία. Άνετα. Νομίζω άνετα. Έχει αρχίσει να μου διάζει Ναι, το αυτός κόλπο είναι. εδώ. Μια μπουκέτο τώρα να φας, δεν καταλαβαίνεις. Για να δούμε. Περίμενε. Έλα Παναγιώτη, ρίξε μια. Τι είπαμε, καλύτερα θα είναι. Καλό. Αντέχω κι άλλο όμως. Περίμενε. Ναι, καλό. Αντέχεις κι άλλο. Ναι. Τα χίλια. Άλλη μια τέτοια εννοώ. Γιατί έβαλες σουσάμια, δεν έβαλες ποσότητα.
Πόσο να βάλω δηλαδή. Για... 3 σταγόνες έβαλα πριν. Για. 1, 2, 3, 4. Πάμε. Ναι. Είναι ο θάνατος εδώ. Βρες. Όχι, βλέπω μια οικοκεφαλή εδώ. Κοιτάξτε λίγο τα χέρια μου, γίνονται τσιμπουκόκυλα. Λοιπόν, θα το κάνω, ρε. τσιμπουκόκυλα. Γι' αυτό είμαστε εδώ, για να κάνουμε. Duck face. Να δοκιμάσουμε τα όρια μας στο καυτερό. Πάμε. Μέχρι να πεθάνουμε, παιδιά. Εδώ πρώτη το είδατε. Την Death Wish την έχετε δοκιμάσει. Ναι. Αυτή σας φαίνεται πιο καυτερή από την Death Wish. Λίγο πιο επιθετική είναι. Αλλά. Πιο νόστιμη. Μμμ. Η πιπεριά της είναι που έχει. Έχουν ίδια βάση, έχουν κολοκύθα και οι δύο. Απλά αυτή. Εγώ συγκινήθηκα λίγο. Εγώ το σκούπισα γιατί θα και εγώ το τραπεζομάντιλο. Θα έκανε τρύπα. Η Death Wish έχει μέσα και Carolina Reaper, ενώ αυτή έχει η Trinidad του Scorpion που είναι η δεύτερη πιο καυτερή στον κόσμο. Α, τέλεια. Α, τι Έχει- κρίμα. Ευχαριστούμε. Έχει τη δεύτερη. Έχει Naga που είναι η τρίτη πιο καυτερή στον κόσμο και έχει μέσα 2 αποστάγματα. Το ένα είναι απόσταγμα. Το παιδί του διαβόλου. Όταν δακρύζει το παιδί του διαβόλου. Τα βάζει εκεί μέσα. Ναι. Για πες. 6,5 εκατομμύρια Scoville. Σκεφτείτε ότι η Carolina Reaper έχει γύρω στο 1,5 εκατομμύριο. Οκ. Και έχει κι άλλο ένα Θα τρυπήσουμε το απόσταγμα 9 στομάχι μας στην εκατομμύρια. Αρή. Άλλο ένα τι. Βέβαια δεν είναι σε μικρή Φαίνεται. Εντάξει, γιατί με αναλογία. αυτά που λες θα είχα πεθάνει τώρα. Ναι, είναι σε μικρή ποσότητα, αλλά και πάλι νομίζω ότι νιώθεις, έτσι. Ναι. Τώρα που έφαγες πολύ, νομίζω... Τέλειο. Μ' άρεσε όμως. Δεν με σκότωσε. Τέλεια μακαρονάδα. Ναι, Εγώ έβαλα τη καυτερό επειδή μου δοκίμασες. αρέσει το καυτερό, αλλά νομίζω πως πιο πολύ θα του πήγαινε κάτι σε μανιτάρι ή κάτι τέτοιο. Αγαπητέ κύριε. Παρακαλώ κύριε. Σας ευχαριστώ. Να σε καλό κύριε. Έχει και μανιτάρια μέσα. Δώστε μου να φάω. Α, από αυτήν την φάω, sorry. Μας αρέσει που ο Ιάκωβος προτείνει να μπει μανιτάρι σε αυτή τη μακαρονάδα η οποία έχει μανιτάρι. Ναι, αφού τη πάει. Ναι. Επειδή μου τη πάει περισσότερο από αυτή νομίζω. Γαμάει. Γαμάει. Πάρα δοκιμάσου. Και όσοι έχω ακούσει να λένε ότι το καυτερό αλλοιώνει τη γεύση. Τι λέτε, ρε. Το καυτερό φτιάχνει. Ναι. Ναι, γιατί. Τι διορθώνει. Μπράβο, ναι. Την εμπλουτίζει. Δεν το έχετε ακούσει αυτό. Αν είναι ποιοτικό. Ναι. Τι εννοώ ποιοτικό. Και τώρα, Άμα πάρει μια σάλτσα που είναι μόνο καψαγίνη, τελείωσε. Νιώθει μόνο καλά, καψαγίνη, εντάξει, το καλύπτει. Αλλά εσένα, οι δικές σου σάλτσες το εμπλουτίζουν. εμείς παιδιά θέλουμε να έχουμε και γεύση. Δεν μας νοιάζει τώρα να φας μόνο να καείς. Άλλο αυτό, ναι. Να καείς και να γουστάρεις. Να θες να ξανακαείς. Αυτό. Να γίνει το ναρκωτικό σου. Όταν σου είπαμε αυτή την ιδέα, πώς σου φάνηκε τη εκπομπή. Τι σκέφτηκες. Τι πάνε να κάνουν μαλάκες. Πάνω κάτω αυτό σκέφτεται όλος ο κόσμος. νομίζω. Καλά, ναι. Σκέφτηκα επιτέλους μια τέτοια ελληνική εκπομπή. Αυτό. Κάποιοι θα τολμήσουν να φάνε, να τρώνε μπροστά στον κόσμο, να μην τρέπονται. Ο καλεσμένος που είχατε την προηγούμενη εβδομάδα έφαγε. Έφαγε. Ταλαιπωρήθηκε λίγο. Έκλαψε. Αλλά έκατσε. Έβρισε. Όλα τα καλά. Παρόλο που είναι τρομερά καλοφαγάς. Αλλά λίγο το βασανίσαμε με τις τελευταίες. Ναι. Γι' αυτό υπάρχουν τελευταίες. Ε, Αν δεν το είδατε, μπείτε να το Δείτε δείτε. δείτε λίγο. Εγώ πήγα πιο γλυκό. Ναι, πήγε στα, ναι. Ναι. Εγώ έχω πάει στην 9 και όντως η ρημάδα όταν βάζεις πολύ καίει. Ναι, τώρα 9 έχει βάλει εννοείς. Ωραία. Καλή. Έτσι θα πάρω αυτό. Τι να βάλω στην καρμπονάρα εγώ τώρα. Παρατηρώ ότι δεν έχουμε σήμερα δομή δυσκολίας. Δηλαδή δεν πηγαίνουμε από την πιο χαλαρή στην πιο δυνατή. Ναι, γιατί έχουμε τον Παναγιώτη που απλά σήμερα ό,τι κάνει κάνουμε. Τι να πάμε, εδώ ξεκινήσαμε αυτή και ξαφνικά βγάζουμε Και τον βγάλε Παναγιώτη. ρίπερ και τέτοια εδώ πέρα, μαλάκα. Τώρα αυτό σε πείραξε. Όχι, έβγαλε τη ζάντα. Εγώ νόμιζα τελειώσαμε, αυτό ήταν το. Για αυτό το μπουκαλάκι θα έχει κουβαλήσει όλη αυτή την τσάντα, λες και. Όχι! Μαλάκα. Φέρε τα γάλατα! Για δευτερόλεπτο. Νόμιζα πως θα σου κάνει προκτολόγο. Σκέφτηκα ότι θα μας κάνει κολονοσκόπηση στο παρόν. Ωραία. Θα είναι κάτι σαν Για μας έφερε κολονοσκόπηση. γάντια, μας έφερε κάτι που θέλει γάντια. Αρχίζω, πρώτη φορά έχω anxiety. Αρχίζει η καρδιά να έχει ταχυκαρδία λίγο αυτή τη στιγμή. Εσείς οι δύο είστε καλυμμένοι, οπότε μόνο για μας τους δύο. Τι λέει αυτό το παιδί! Έχω χάσει τη ροή μου τώρα. Λοιπόν, δεν ξέρω αν βλέπετε. Τώρα θα δούμε. ξεκινάει η μεγάλη έκπληξη. Θα δούμε τώρα το επεισόδιο. τι θα γίνει. Και όντως. Λοιπόν, Τώρα βλέπω καλύτερα. Πάμε. Δώσε. Τα περάκι.
Όχι! Ρε μαλάκα. Ξέχασα το. Ξέρετε τι είναι αυτό? Ναι, Καρολάινα, ξέρουμε. αυτό είναι Καρολάινα Καρολάινα Reaper. Και όσοι έχω ξέρετε, ξαναδεί. εγώ έχω φάει. Είναι πιο καυτερή παιδιά στον κόσμο. Ναι. Αυτή είναι που παρέλυσαν τα πόδια μου. Αυτή είναι που αυτή είχα είναι. φάει. Αλήθεια. Αυτή είναι. Αυτή είναι. Στο χέρι μου τώρα. Πες μου πόσο είχες φάει για να φάω πολύ Μία. λιγότερο. Μία. Ολόκληρη! Έφαγα μία τέτοια. Μαλάκα και εσύ. Μα υπάρχει το βίντεο, μπες δες. Έφαγες μια ολόκληρη τέτοια. Με το κοτσάνι. Απλά τη βάζω στο στόμα. Είναι λίγο πιο μαλακή γιατί έχει βγει από την κατάψυξη. Οκ. Προσέξτε, μην τρίψετε μάτια. Ναι, τι Αλήθεια στόμα, τώρα. τα γυαλιά. Χέρια. Για να μου δώσεις γυαλιά. Ναι. Ναι. Είμαι τόσο κοντά στο θάνατο. Αυτή Στην εδώ τύφλωση. είναι η Μα Carolina μαλάκα, Reaper. Η δεύτερη πιο καυτερή πλέον στον κόσμο. Καλά, τα έτσι. γυαλιά θα τα πετάξω μετά, μην εξηγείς. Αυτή είναι η δεύτερη πιο καυτερή στον κόσμο. Η πρώτη είναι η Pepper X και η δεύτερη είναι αυτή. Έτσι, η Pepper X από ό,τι ξέρω όμως δεν είναι original, είναι κάτι βιολογικό. ναι, Αυτή ναι. είναι, ενώ αυτή είναι η πιο Εσύ καυτερή. φαντάζεσαι ότι αυτή πάει ο Χουάν στο χωράφι. Ναι, δεν στην είναι, Καλλιεργή. δεν είναι της φύσης. Σε θερμοκήπιο είναι και αυτή, βρε. Ναι, αλλά όχι, ενώ όπως η άλλη δεν είναι παράγωγο από Ναι, cross. ναι. Ενώ αυτή Φέρε είναι της εδώ. φύσης. Φέρε εδώ. Το έχω Περι- ξαναδεί εγώ αυτό το έργο. Φέρε. Θέλω, θέλεις? θέλω να την δείξω στην κάμερα. Τι θες απλά. να κάνεις. Να την κόψω. Κόψε. Να τη δείξω λίγο στην κάμερα, σε παρακαλώ, ένα δείξεις. κοντινό. Ναι. Είναι η δεύτερη πιο καυτερή παιδιά στον Κάνει κόσμο. χαντόκια για να δείξει μια παιδιά μου. Και πώς λέγεται, Carolina Reaper. 1,5 με 2,200 από ό,τι ξέρω δεν- 2,2 εκατομμύρια σκόβιλ. Και Από ό,τι ξέρω και μέχρι λιώνει πριν το μερικά μαχαίρι. Μην χρόνια. κοιτάτε προς τα δω εσείς. Οκ, γιατί από ό,τι άμα ξέρω πέσει στα μέχρι πριν μάτια μερικά σας- χρόνια δεν υπήρχε η Pepper X. Αυτό εννοώ. Όταν την φτιάξανε. έφαγα, εγώ δεν υπήρχε βέβαια. Ναι, ήταν η νούμερο 1 αυτή. Πω, τι ζουμερή που είναι. Μπορεί να την δείξει την κάμερα Τι να δείξει. το μέσα της. Το μέσα της είναι μια κλασική Μπορείς να δείξεις την κάμερα πως λιώσανε τα γάντια σου. Οκ. υπεριά. Τώρα αυτή είναι η πιο καθαρή παιδιά στον κόσμο. Fuck. Παιδιά, δεν Παιδιά, εμείς Δεν ένα έχεις ένα παρατηρήσει. Άστα τα επεισόδιο παιδιά. για πλάκα Δεν θέλαμε να έχεις κάνουμε. Μια παρατηρήσει. εκπομπή για πλάκα. Δεν έχεις παρατηρήσει ότι από αυτή την απόσταση καίγεται το ρουθούνι σου. Ναι, εγώ το παρατήρησα. Παιδιά, όχι, δεν μου ήρθε κάτι. Εμένα μου ήρθε. ακόμα. Πλησίασε. Πλησίασε και μύρισε. Ναι, πλησιάζω αργά και βασανιστικά. Γάλα τα βάλτε όλοι. Ρε, είναι. Μαλακά. Εγώ επειδή το έχω ζήσει αυτό. Γιατί το έκανε τον εαυτό σου. Εγώ την έφαγα όλη. Αυτό σου λέω. Όλοι. Δεν ξέρω κατά πόσο είναι καλή ιδέα. Μαλάκα, να μισό το- σπόρι να φας, θα πεθάνει. Δεν ξέρω κατά πόσο είναι καλή ιδέα να το ζήσουμε αυτό. Ξέρετε. Πω, Αυτό μαλάκα. καν δεν είναι καλή ιδέα. Εδώ θα σε δει ο κόσμος. Μαλάκα. Βάλτε όλοι στα ποτήρια να έχετε γάλα. Θα Τι σας τώρα αλήθεια θα χρειαστεί. το φάμε αυτό. Εγώ χαίρομαι πάνω μου τώρα, μου το βλέπω. Είδαμε. 20 λεπτά. Δεν ένιωθα. Περίμενε Αφού το την πίτο σου έφαγες. ή τα πόδια σου. Γιατί είναι το. Γιατί ποια η διαφορά. Τίποτα. Είδαμε. Τίποτα. Ξέρω. Εσύ έχεις ξαναφάει. Ναι. Ναι, Πώς ήταν. Ολόκληρη. θα χρειαστείς γρήγορα γάλα. Άκουμε. Ναι. Θέλω να σου κάνω ένα preview. Ναι. Την τρως Ναι. και δεν νιώθεις πολλά. Στα πρώτα δευτερόλεπτα σχεδόν θα νομίζεις ότι σου έκανα πλάκα. Ναι. Ναι, εγώ την έφαγα. Έρχεται η Τώρα. στιγμή. Έρχεται η στιγμή. Τώρα την έφαγες. Κοίταμε. Ναι, Κοίταμε. περίμενε, την έφαγε. Θέλω να δω θα πεθάνει. Για πες. Ναι, Μαλάκα, ο κυριολεκτικά τα παράγει. Βλάκα. Δεν θα κάνει τίποτα. Έρχεται αυτή η στιγμή Ναι. που σε πάει 0,400. Όχι 0%. Αυτός είναι no reaction όμως. Το βλέπω δεν κάνει ούτε μία γκριμάτσα. Όχι, αυτός προσπαθεί να κρατηθεί στη ζωή, βρε μαλάκα. Πιες. Γιατί τα κάνουμε αυτό. Ξαναβλέπω Παίζει αυτή- να είναι η τελευταία μας εκπομπή αυτή, παιδιά. Ωραία. Ξαναβλέπω αυτή τη στιγμή το βίντεο live, μαλάκα. Ωραία, μαλάκα. Δεν ξέρω αν το έχω. Κι εγώ δεν ξέρω. Με έχετε φοβήσει. Να πάρα ρωτήσω πολύ. κάτι στην κοιλιά και Αλλά θα θα αρχίσει ρωτήσω ο τι Κουτσάκη, κάνει. δεν τρώω. 3 μέρες. Κοίταμε 3 μέρες. μέρες? Καριόλι, 3 μέρες. Τι 3 μέρες. Τρεις Θέλω να μέρες. περάσω ένα ωραίο Σαββατοκύριακο. Τώρα πάει. Κοίτα τον, είναι επαγγελματίας αυτό και πεθαίνει. Εγώ την έφαγα. Πάει. Φέρτε σανοφόρο, παιδιά, εδώ. Μου επιτρέπει να φάω τη μισή. Εγώ σκέφτηκα να φάω ένα κομματάκι, ρε μαλάκα. Ποια μισή. Φέρε λίγο ρε εσύ. Κόψε ένα μικρό κομμάτι. Θέλω να ζήσω. Περίμενε. Δεν βάζει γάντια για να μου κάνει κόψει. Ναι, δεν μπορείς να την πιάσεις έτσι. Ναι, οκ. Όχι, θα έπιανα εγώ από εδώ και με το μαχαίρι, αλλά μετά σκέφτομαι το Όχι, όχι μαχαίρι. μισά. Ή κάνεις ή δεν κάνεις. Οπ, τόλι. Όχι, θα τη φας Καριόλι. Όλοι. Ή Όχι. θα τη φάμε μαζί, σαν ομάδα, ή δεν τρώει κανείς. Πειράζει να φάμε μαζί σαν ομάδα το μισό από το Τι αυτό. αυτό, τι. Α,
Είναι. Τρέχουν σάλια, είναι, ξέρεις, τα μάτια μου δείτε. Στα νεκρόνι. Ναι. Τι λες Παναγιώτη, όλα θα πάνε καλά. Στα νεκρόνι όλα. Παναγιώτη, όλα θα πάνε καλά, μην ανησυχείς. Στα νεκρόνι όλα. Αυτό νιώθω εγώ τώρα. Πάμε, λοιπόν. Δεν έφαγες όμως. Είμαστε σε δεν έφαγα, γύρισμα. μαλάκα. Είμαστε σε γύρισμα. Δάγκωσες. Και έχουμε εδώ Καρολάινα Ρίπερ. Δάγκωσες ένα Που μικρό κομμάτι. μας έχει φέρει ο Παναγιώτης, ο οποίος φόρεσε γυαλιά και γάντια για να την πλησιάσει. Και το challenge αυτή τη στιγμή. Λοιπόν, το challenge αυτή τη στιγμή είναι να τη βάλουμε ολόκληρη μέσα στο στόμα. Αυτός είναι έτσι τρώγοντας ένα σποράκι. Πες ότι είναι το τέταρτο της πιπεριάς. Δεν είναι καν ολόκληρη. Δεν έφαγα σποράκι, έφαγα. Τι κάνουμε, την τρώμε ή όχι? Εγώ αυτό. Φάτε ρε παιδιά. Φέρε λίγο κακάο. Θα φάω αυτό. Όχι, αλλά μπορώ να σου βάλω από μένα λίγο. Πρέπει να είναι η πιο ήσυχη στιγμή σας ποτέ σε αυτή την εκπομπή, έτσι. Ναι. Το έφαγες λίγο. Ναι, θα σου έρθει. Πάει 0%. Είναι τσούξιμο, ρε. Δεν είναι κάτι άλλο. Είναι σαν να σε καρφώνουν. Δεν θα το κάνω, να ξέρετε. Δεν θα το κάνω. Δεν θα το κάνω, μαλάκα. Δεν γίνεται. Το φαγες. Όπο, μαλάκα. Δεν πάει καλά αυτός. Δεύτερη φορά. Γαμώ το σπίτι. Όχι, μην με βιάσεις. Με βιάσεις. Είναι μέσα μου. Πες γάλα. Είτε στο στόμα σου. Πιες γάλα. Άρχισαν τα χείλη. Ποια χείλη. Είναι σαν να σου ποδοπατάει ο δοσοτήρας τη γλώσσα, τα πάντα μέσα. Λοιπόν, θα συνεχίσω εγώ το επεισόδιο, παιδιά. Όλα καλά. Και εγώ είμαι πλέον. Ω μαλάκα και δεν την κατάπια καν. Εγώ την κατάπια. Δεν ξέρω ποιος θα ζήσει για να συνεχίσει αυτό το επεισόδιο. Ξέρεις τι με προβλημάτισε κατευθείαν και δεν την κατάπια. Δεν μ' άρεσε καθόλου η γεύση και νόμιζα πως με το που θα την κατάπια θα κάνω μετό. Δεν σου άρεσε η γεύση. Γιατί είναι πιπεριά, ρε παιδί μου, σκέτη. Γι' αυτό. Εμένα η γεύση της μ' αρέσει πάρα πολύ. Ω, Θεέ μου. Παιδιά, δεν έχει κάποια άλλη έκπληξη. Γιατί Νομίζω δεν θα σήκωνε κάποια άλλη. Γιατί να τρώμε τη δεύτερη πιο καυτερή πιπεριά στον κόσμο. Επειδή Είσαι καλά. Θα ζήσεις. Γιατί. Όχι ρε μαλάκα, εγώ το έχω ζήσει ήδη μια φορά. Γιατί κάθομαι και σας ακούω. Γιατί να φάμε τη δεύτερη πιο καυτερή πιπεριά στον κόσμο. Γιατί. Γάντια. Κοίτα, ο άλλος ξερνάει μες στο ποτήρι εκεί πέρα. Γάντια. Ωραία μαλάκα. Έχει άλλο κακάο. Σκέψου, αν δεν φοράς γυαλιά και την ώρα που την κόβεις πεταχτεί αυτό στο μάτι. Νοσοκομείο. Νοσοκομείο δεν θα πας, αλλά για πολλές ώρες θα είσαι τυφλός. Ιάκωβε, τι μας έφερες εκεί. Θα το πει ο Παναγιώτης. Πες Παναγιώτη. 3 hot sauces, το λάδι τσίλι μας, ένα φλόρικο για όσους δεν θέλουν να καίγονται πολύ και φυσικά το καλύτερό μας προϊόν, την μπανάνα barbecue. Ξέρεις τι πρέπει να κάνεις. Θες το giveaway. Κάνε follow αυτόν και το OnlyFans. Και δωράκι. Λοιπόν, αυτοί οι δύο το κουβαλήσανε. Εγώ λίγο φλόρος. Καλά εσύ. Εσύ πολύ φλόρος. Δεύτερη φορά. Δοκίμασε να θες. Μαλάκα. Καλό. Δεύτερη φορά το έκανε στον εαυτό του. Το πάθημα είναι μάθημα, όχι για τον Εκτός κι αν είσαι ο Θωμάς. Ναι. Άμα είσαι χαζός. Το έχω και με τις γυναίκες αυτό γενικά, όπου δώσεις κάτα. Θα δοκιμάσω. Περίμενε, δεν γίνεται καν να κάνεις τα ίδια πράγματα και να έρθει διαφορετικό αποτέλεσμα. Πω. Εγώ σου λέω με το που δαγκώνω. Μυρίζεται έτσι. Ναι. Μυρίζει ακόμα. Εγώ με το που τη δαγκώνω και πετάγεται μέσα το ζουμίλο, αυτό θα μου φέρει εμετό σίγουρα. Δεν το ένιωσα. Με το που την έκοψε, λέω, όχι, τη γαμίσαμε. Άκουσες το παφ που έκανε. Μυρίζει, λέω, σαν χλωρίνη, μαλάκα, θα καούμε. Παιδιά, να ξέρετε που βλέπετε τα βιντεάκια, τα challenge,
που άλλο το παίρνει αυτό το πράγμα και το τρώει. Δεν είναι εύκολο. Νομίζω αυτό που κάναμε εμείς σήμερα που βλέπετε 4 ανθρώπους, ο καθένας με διαφορετικές αντιδράσεις, είναι πιο ρεαλιστικό για το τι σημαίνει αυτή η Μα πικρία. δεν έχουμε ξαναδοκιμάσει ζωή μας. Ναι, ακριβώς. Ο άλλος το κάνει Εγώ για δεν είχα πλάκα. ιδέα τι σήμαινε. Ναι. Αλλά για κάποιο και γι' λόγο- αυτόν ακριβώς λόγο την έφερα. Δώσε μας κωδικό. Κωδικό. Α, δώσε μας ένα κωδικό. Λοιπόν, με τον κωδικό OnlyFast15, όποιος μπαίνει και παραγγέλνει, όσες παραγγελίες θέλει να κάνει, 15% για να 15% πάρει τα έκπτωση. 15 παραπάνω. Οπότε που μπαίνει τσίλικο.gr στο e-shop. Κάνει τις αγορές του και στο τέλος στο εκπτωτικό κουπόνι βάζει τον κωδικό OnlyFast15. OnlyFans 15% έκπτωση. Να πάρετε σαλτσούλες να καείτε. Μας άρεσε η Dante Verona γάμο το σπίτι. Μας άρεσε η Dante Όχι, Verona, ρε. ευχαριστούμε πάρα πολύ. Τρομερή. Την έχουμε γαμίσει. Ευχαριστούμε και τον Τσίλικο που ήταν μαζί μας κυριολεκτικά αυτή τη φορά στην πραγματικότητα. Δεν σε ευχαριστούμε ιδιαίτερα. Ναι, δεν σε ευχαριστούμε Τσίλικο που μας έφερε. Δεν πειράζει, παιδιά, φεύγοντας τα θέλω. Ένα βίαιο γύρισμα. Ένα άγριο γύρισμα. Βιαστήκαμε, παιδιά. Ναι, στην άγρια φύση Που βιάστηκε η ψυχή μου. του 3ου χιλιόμετρου Λαγκαδά στη Θεσσαλονίκη. Πέμπτο. Πέμπτο. Με μπαταλού. Ό,τι δίνει. Άμα θέλετε να βιαστείτε εδώ. Θα κρατήσουμε τις, Ό,τι τα αυτιά μου! τα κομματάκια από την Καρολίνα Ρίπερ είναι εδώ και σας περιμένω. Όποιος θέλει έρχεται και τα παίρνει. Λοιπόν, ευχαριστούμε την Dante Verona για αυτό το ταξίδι στον χρόνο. Ξεψυχάει, παιδιά, όταν τελειώσει το επεισόδιο. Dante, σ' Θα αγαπάω. μας έχει αφήσει ο Θωμάς. Σ' αγαπάω, σε λατρεύω. Αλλά αυτό που ζήσαμε σήμερα. Παναγιώτη, Θα το αλλάξει λίγο τις αναμνήσεις. να πας να μη σου πω που θα πας, αγόρι μου. Ευχαριστούμε. Παναγιώτη, go fuck yourself. Παιδιά, αυτό ήταν εμπειρία σήμερα για σας. Εννοείται. Θα το Πρώτη θυμούνται για και καιρό. τελευταία φορά, ακόμα και να είσαι ο τελευταίος καλεσμένος στη γη και να χρειαζόμαστε υλικό μόνο και μόνο απλά θα ακυρώσουμε την εκπομπή. Λοιπόν, Αλλά ευχαριστούμε πολύ τον Τσίλικο που είναι. Άλλο είναι αυτό. Αλλά ευχαριστούμε τον παρηγό μας, Τσίλικο. Μην ξεχάσετε να μας ακολουθήσετε Μην ξεχάσετε να μας για το ακολουθήσετε. giveaway. Και έχουμε ένα εξαιρετικό giveaway με τις πεντανόστιμες σάλτσες Τσίλικο, οι οποίες είναι. Οι οποίες είναι Λοιπόν, του Παναγιώτη που γαμιέται. Άμα σας αρέσει να πονάτε. λοιπόν, hashtag Παναγιώτη Γαμίση. Τα λέμε στο επόμενο επεισόδιο. Τα λέμε. Ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστούμε.